για υποβιβασμό της ποιότητας ζωής των 23 παιδιών που φιλοξενούνται στο παράρτημα προστασίας παιδιών και νέων Κρήτης στα Χανιά, κάνουν λόγο απόφοιτοι του κέντρου με αφορμή την απόφαση που προβλέπει παραχώρηση μέρους των εγκαταστάσεων στο Δήμο Χανίων. Μετά το σεισμό του 2013, τα κτίρια αυτά κρίθηκαν ακατάλληλα και τα παιδιά του παραρτήματος που διέμεναν εκεί αναγκάστηκαν να επανέλθουν στους κοιτώνες του παλιού κτιρίου. Ο Σύλλογος Αποφύτων, με την ταπεινή μου γνώμη, έχει προσφέρει πάρα πολλά, έχει αγαπήσει αυτό το χώρο. Θα την εδώ, θα την διαβάσω, παραλαμβάνω, δεν ξέρω τι ακριβώς γράφει, γι' αυτό δεν μπορώ να εκφραστώ για την ανακοίνωση του Συλλόγου, τον οποίο προσωπικό εγώ εκτιμώ και τιμώ, γιατί έχει περάσει από αυτά εδώ τα κτίρια. Και για τους παλιούς Χανιώτες αυτά τα κτίρια ήταν ένα ιερό κοιμήλιο. Οι εγκαταστάσεις που έχουν τεθεί εκτός χρήσης από το παράρτημα και οι οποίες παραχωρούνται στο Δήμο Χανίων βρίσκονται σε άθλια κατάσταση και παρουσιάζουν σοβαρά στατικά προβλήματα. Το δε κόστος για την αποκατάστασή τους υπολογίζεται σε 100.000 ευρώ. Αυτή η επιστολή του κυρίου Δημάρχου, τουλάχιστον για την προσωπική μου γνώμη, δεν είναι επαρκής για να γίνει αυτή η παραχώρηση. Επαναλαμβάνω ότι έγινε ένα διοικητικό συμβούλιο, το ΙΤΑ, το οποίο απεφάνθηκε με ένα οριακή ψήφος υπέρ αυτής της παραχώρησης. Πάντως, η Αντιδήμαρχος Κοινωνικής Πολιτικής του Δήμου Χανίων, Ελένη Ζερβουδάκη, ξεκαθάρισε στην Κρήτη TV ότι οριστική απόφαση για αξιοποίηση του κτηρίου δεν έχει ληφθεί από πλευράς Δήμου. Διαπιστώσαμε ότι υπήρχε κοινωνική ανάγκη για τη δημιουργία ενός κέντρου δημιουργικής απασχόλησης ατόμων με ειδικές ανάγκες και έτσι υποβάλαμε το σχετικό αίτημα. Κατά πόσο θα προχωρήσουμε τελικά στην αποδοχή του παραχωρούμενου κτηρίου δεν έχει ακόμα αποφασιστεί, με δεδομένο ότι το κόστος για την αποκατάστασή του ενδέχεται να είναι υπερβολικά μεγάλο. Οπωσδήποτε πρέπει να γίνει μια διαβούλευση με το Δήμο Χανίων για να γίνει η οριστική παραχώρηση. Ο Σύλλογος Αποφύτων του Παραρτήματος Προστασίας Παιδιών και Νέων Κρήτης επαναφέρει τα στεγαστικά προβλήματα του κέντρου, ζητώντας αποκατάσταση των κτηρίων προς όφελος των φιλοξενούμενων παιδιών. Υπενθυμίζουμε στη χανιώτικη κοινωνία ότι εμείς οι απόφοιτοι του Εθνικού Ορφανοτροφείου Αρένων Χανίων δεν έχουμε να κρύψουμε τίποτα σχετικά με την κοινωνική μας προέλευση, η οποία έχει πρώτιστη αξία την αλληλεγγύη. Κάτι τέτοιο όμως δεν διαφαίνεται από την απόφαση αυτή, η οποία πατώντας επάνω στο κοινωνικά ευαίσθητο κομμάτι των ΚΔΑΠΑΜΕΑ, υποβιβάζει την ποιότητα των συνθήκων διαβίωσης 23 ανυπεράσπιστων ψυχών που ήδη φιλοξενούνται, κατατάσσοντάς τα σε παιδιά ενός κατώτερου Θεού. Η επιδίωξη δική μας του Διοικητικού Συμβουλίου, της Προέδρου και όλο το μέλλον του Διοικητικού Συμβουλίου, ακόμα και της αρμοδίας Υπουργού της κυρίας Μιχαηλίδου, είναι να γίνει όσο το δυνατό τα παιδιά τα οποία βρίσκονται εδώ να περνούν καλά, γιατί τα θεωρούμε δικά μας παιδιά, τα οποία καθημερινώς θέλουμε να τα φροντίζουμε. Το πρώην Εθνικό Ορφανοτροφείο Αρένων λειτουργήσε για πρώτη φορά το 1922, φιλοξενώντας τότε παιδιά μικρασιατών. Στη μακρόχρονη πορεία του, συνδέθηκε με την τοπική κοινωνία με δεσμούς ισχυρούς μέχρι σήμερα.